Σαφείς ενδείξεις ότι η κατάσταση ανάμεσα στη Δύση και στη Ρωσία ενδέχεται να κλιμακωθεί περαιτέρω έχουμε από πληροφορίες που έχουν συλλέξει και αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης τις τελευταίες ημέρες, που φυσικά δίνουν ένα παντελώς αντίθετο κλίμα από αυτό που φαίνεται να δημιουργείται τελευταία από δηλώσεις αξιωματούχων και των δύο πλευρών. Και δεν μιλάμε για όσα συμβαίνουν στα πολεμικά μέτωπα της Ουκρανίας, όπου η ρωσική πλευρά διατηρεί την πρωτοβουλία των κινήσεων και καταλαμβάνει καθημερινά καινούρια εδάφη, αλλά για το στόχο που έχει βάλει το Κίεβο και η Δύση, και αυτός δεν είναι άλλος από την καταστροφή των ρωσικών ενεργειακών εγκαταστάσεων. Έτσι λοιπόν, ξεκινώντας από την ουκρανική καταιγίδα μη επανδρομένων εναέριων οχημάτων που αναφέραμε νωρίς χθες το βράδυ και οι οποίοι αποτελούνταν από 49 αεροσκάφη, συνεχίζουμε λέγοντας ότι αυτή γιγαντώθηκε αργότερα μέσα στη νύχτα, με τους Ουκρανούς να στέλνουν άλλα 121 UAV, δηλαδή σύνολο τουλάχιστον 170, ένας πραγματικά τεράστιος αριθμός που τελικά κατάφερε να προκαλέσει ζημιές σε ένα τοπικό δηληστήριο πετρελαίου στο Ριαζάν και σε ένα εργοστάσιο παραγωγής ημιαγωγών στο Μπριάνσκ. Ενώ άλλες πληροφορίες περί καταστροφών σε ένα αεροδρόμιο στην περιοχή του Έγγελς, καθώς επίσης και σε κάποιες αποθήκες πυρομαχικών, δεν έχουν επιβεβαιωθεί. Αν και λοιπόν είναι κάτι συνηθισμένο από το προηγούμενο έτος η Ουκρανία να στέλνει UAV για να χτυπήσουν ρωσικές ενεργειακές εγκαταστάσεις μέσα στο ρωσικό έδαφος, και αυτό δεν προκαλεί πλέον κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον, εκτός των προπαγανδιστικών εικόνων με τις μεγάλες φωτιές που διαδίδονται στο διαδίκτυο, και ούτε θα έχει κάποια σοβαρή επίπτωση στην πορεία του πολέμου. Αντιθέτως, μάλιστα, τώρα η ρωσική πλευρά θα προβεί σε πολλές φορές πιο ισχυρά αντίπεινα. Η συνεχιζόμενη αυτή αιμονή των Ουκρανών και της Δύσης να χτυπιούνται τέτοιου είδους εγκαταστάσεις δείχνουν ότι ο σκοπός είναι ένας οικονομικός πόλεμος. Άλλωστε, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε την ανατείναξη των αγωγών φυσικού αερίου Nord Stream. Και αν σε όλα αυτά προσθεθούν οι πληροφορίες των ρωσικών μέσων ότι τις τελευταίες ημέρες αμερικανικό κατασκοπευτικό αεροσκάφος U-2 σαρώνει την περιοχή νοτιοανατολικά της Μαύρης Θάλασσας, όπου εκτείνεται ο αγωγός Turkstream, λέγοντας ότι κάτι ετοιμάζεται, προφανώς εννοώντας ένα ουκρανικό χτύπημα στον αγωγό, τότε ναι, όλα πλέον τα κομμάτια του puzzle συνδέονται μεταξύ τους και οδηγούν στην εκτίμηση ότι βρισκόμαστε προκλιμάκωσης και φυσικά μεγάλων γεωπολιτικών εξελίξεων.